Μετά την εγγραφή σου, θα λάβεις ένα email με το οποίο θα αποκτήσεις πρόσβαση στον έλεγχο της πόρτας στο γυμναστήριο. Αφού ανοίξεις το email, θα πρέπει να κάνεις download την εφαρμογή για Android κινητά ή για iPhone. Θα οδηγηθείς στη σελίδα της εφαρμογής και φυσικά θα κάνεις εγκατάσταση στην εφαρμογή. Μετά την εγκατάσταση της εφαρμογής, θα πρέπει να βάλεις το email σου, στο οποίο πάλι θα λάβεις ένα link για να ενεργοποιήσεις το προφίλ σου στην εφαρμογή. Εδώ βλέπεις ότι το link έχει σταλθεί στο email σου, οπότε αφού ανοίξεις πάλι το email σου θα δεις ένα νέο email και εκεί θα πρέπει να κάνεις κλικ πάνω στο σύνδεσμο προκειμένου να ενεργοποιήσεις το προφίλ σου στην εφαρμογή που έχεις ήδη κατεβάσει. Στη συνέχεια βάζεις το password που θέλεις να χρησιμοποιείς την εφαρμογή 2 φορές, αποδοχή των όρων και προϋποθέσεων με τους οποίους παράγονται υπηρεσίες για το άνοιγμα της πόρτας. Στη συνέχεια κάνεις κλικ στο Continue για την ενεργοποίηση της τοποθεσίας στην συσκευή σου προκειμένου η εφαρμογή να γνωρίζει ότι βρίσκεσαι κοντά στο γυμναστήριο για να μπορεί να ανοίξει η πόρτα και κάνεις αποδοχή, η σύνδεση να γίνεται κατά τη χρήση της εφαρμογής και φυσικά Continue. Στη συνέχεια κάνεις κλικ πάνω στην περιοχή με Lekos Club Chios και θα κάνεις κλικ πάνω στο tab All Doors και οπωσδήποτε πρέπει να ενεργοποιήσεις το Bluetooth, οπότε κάνεις αποδοχή, ενεργοποίηση του Bluetooth για να μπορεί η συσκευή σου να αναγνωρίζεται από το reader και οπωσδήποτε πρέπει να ενεργοποιήσεις τη χρήση της τοποθεσίας κατά την χρήση της εφαρμογής προκειμένου να μπορεί να ανοίξει η πόρτα κανονικά. Και όταν κάνεις κλικ πάνω στο main door μπορείς να ανοίξεις την πόρτα εφόσον βρίσκεσαι κοντά στο reader και στο γυμναστήριο. Φυσικά σε άλλο βίντεο θα δούμε με ποιο τρόπο ανοίγεις την πόρτα του γυμναστηρίου.